Τράταξε καμιά πόρτα, κάνει κανένα βουητό, θόρυβο. Θα σε θυμίσω όμως όταν χτύπα και τις καμπάνες, μισό λεπτό. Όταν χτύπα και τις καμπάνες, Μέλωδη. Μελωδία το λέει. όπως το δύο κατά. Δεν κάνει τίποτα. Δεν νομίζω. Ο διάολος του απαξιώνει για να σταματήσεις. Δεν σημαίνει ότι αυτό δεν κάνει δουλειά. Ναι, εντάξει, ξέρω. Εμένα μου αρέσει, αν το βλέπεις ακόμη στα μελωδίες σου. Όχι, σίγουρος. Είπε. Ότι είμαι αναμφίβολος για αυτό που είπε. Εμένα μου αρέσει όντως. Και στο πούσο το δαιμόνιο, έσως πει την αμφιβολία. Ναι. Ρε μαλάκα, ένας δαίμονα τρέφεται. Ναι, γιατί είσαι εδώ λέει. Για να αποδείξουμε ότι είσαι αληθινό και ότι δεν είναι κάτι ψεύτικο λόγω διαδικτύου. Απλό. Αλλά εσύ δεν με βοηθάς. Ενεργοποιήστε το. Τι να μου πεις. Πάλι δεν με βοηθάς. Τι να ενεργοποιήσω. Καλά, 780 λέξεις έχει όλες όλες μέσα. Δεν έχει μεγάλη γκάμα να επιλέξει. Ωραία. Πες μου το... Να σας δείξω. Δείξε μου. Κάνε πρώτους. Πώς θα μου το κλείσε δείξεις? πόρτες. Αποφάσισε κάτι. Φτιάξει κάτι. Πώς θα μου το δημιουργεί. Πώς εγώ θα... Εγώ το σταματάω, αλλά θέλω να δώσω πράγματα. Κλείσε μας καμιά πόρτα. Παίξε μπάλα. Ναι. Κλείσε κανένα παράθυρο. Είναι αυτό που θέλουμε. Έλατε. Εμείς το θέλουμε για καβλάντα, αλλά... Ναι, το ξέρω. Εσύ το ξέρω τι μα κάνεις να μην γίνει τίποτα, γιατί θα δω καλά και σόβρακο. Πώς, εμείς ο καβλαντάς. Αυτός έρχεται δεν κατέχει Ναι, αυτός έρχεται να μην έχει τίποτα. Δεν θα κατέχει να δεν τον πάμε. Μαλάκα που ήταν έρεκα. Μην αγώνεσαι, έχεις αυτοκίνητο αλλά ξέρεις σοβράκο. Μην αγώνεσαι. Ναι, και τελικά μέχρι στιγμής είναι χωρική πακά. Με συγχωρεί και Ένα. εγώ κάποια ώρα μου φά. Έμα λέει. Μαλάκα με τους... Έμα συμπίκ μαλάκα, Με όντως. την κάτσα, μαλάκα. Μαλάκα τόσο πολύ φοβάσαι. Έμα είπε. Να φοβηθώ και κάτι που δεν Κοίτα, υπάρχει. είπε μία λέξη Δεν που... θα φύγει. Ανώμαλος είσαι μαλάκα, σ' αρέσει. Τι είπε τώρα? Δεν θα φύγει. Δεν θα φύγει. Να κάνεις όνειρα μεγάλα. Που σου λέει, Εγώ «Δεν και θα αυτή. καλά, χέζει, σου λέει δεν θα φύγει, σου λέει μαλάκα. Δεν θα φύγει. Ναι, αυτό ξέρω. Και τελικά μπήκε μέσα και ήρθε. Ναι. Να σου πω, πρέπει να το παραδεχτεί στην εφαρμογή. Είπε κάτι που σε κάνανε δεν είπε. Σε σένα. Έμα. Ναι. Τόσα βίντεο έχουμε δει από όλοι. Τι κόλασα. Κόλασε. Μην με πεις δεν τα άκουσε μαλάκα. Καλά, αυτά είναι άρεσε εκεί. Μαλάκα, μην με πεις δεν άκουσε τον κτούκ από πίσω σου. Αυτό λέω. Μην μου πεις τώρα μαλάκα, εγώ τα άκουσα από εδώ. Όχι, καθαρά ακούστηκε. Και δεν έχουν κλείσει και τις ψαλμοδίες. Επίτηδες για να καταγράψουν τους ήχους. Όχι, ακούστηκε κανονικότατα και σε κοντινή απόσταση. Ναι. Σαν να κάτι να περπάτεις πάνω στα ξύλα ήταν. Α, μπράβο. Ναι. Έλα έξω. Πήγαινε έξω. Τι γίνεται. Σου έρχεται. Έρχεται. Δικό σου. Παίξε μπαλίτσα. Παίξε μπαλίτσα με βάγιο. Δεν κάνω δουλειά έτσι. Κοίτα, σου πω αλήθεια. Φάντασμα, ξεφάντασμα, μαλάκα. Στα αρχίδια σου κλείνει. Αυτόν. Αυτό. Ποιο αυτό είναι αίσθηση, μαλάκα εσύ. Ωραία, κάτω εδώ. Έλα, ρε, φάτσε. Καταραμένος. Αυτός. Ρε μαλάκα. Τι λέει ρε αυτός. Τι λέει ρε μαλάκα ο διόμοντας. Καλά, ρε, μαλάκα. Είπα, έρχομαι, εγώ του λέω. Και μου λέει καταραμένος. Ναι ρε, εσύ και εγώ είστε διαβασμένοι. Βαριέμαι.
πάνω. Τι είχε πάνω, ρε μαλάκα, από πάνω πώς είχε Σαν κάνει. σίδερο, τρίκι, σαν να Ένα τρέξει κομματιάκι είσαι. Ναι, από πάνω φώτισαν να τρίζουν πράγματα. Τι πράγματα είχε. Δεν είσαι κάποιο χρώματα είσαι. Παπλώματα. Αυτό. Έκλεισε ένα παντζούρι. Αλλά μπορεί να είναι και τον αέρα. Λοιπόν, κάτσε να το ενισχύσουμε λίγο. Να μην πούνε ότι είναι από τον αέρα. Είτε το κατέγραψε ο Βάιος με την κάμερα, μαλάκα. Γενικά ό,τι έχει γίνει δεν μου κατέγραψε. Ναι, και εγώ δεν το ξεχάσω τώρα. Μαλάκα, πώς δεν κλείσανε ρε με τη μία. Αυτό ανοιχτό έκανε. Φύγε ρε παιδί, χαίρεσαι. Τι είναι αυτό. Σου κουφουλιά μαλάκα. Δεν σου είπα, σου είπα. Κλείνω τις πόρτες μόνο και σε παγιάζουν ρε μαλάκα. Δεν είναι και το κίλτο. Βγάλε από μέσα ένα τρίποδο. Ποταπός. Τι είναι αυτό. Ποτά που, πώς λένε ρε παιδί μου, είσαι χαμένος που λένε. Βγάλε από εκεί και Σηκάμεν. Πάντοτε. Πάντοτε. Ναι, σε ποιον αναφέρεσαι. Για ποιον τα είπες αυτά. Θύχτηκε. Είναι το κουτικό. Δεν νομίζω, σε ποιον, δεν το είπες εσένα. Θα σου έλεγε είσαι ποτάπος. Εδώ είπε είναι ποτάπος. Απώλεια. Τι είναι η απώλεια. Απώλεια στο τι. Έλα δε. Βγάλε ένα κρυπογάτι από μέσα. Από εκεί που έβρες και έλεγε φωνάκι. Είναι σε κάποια πιστόλι φαίνεται. Ένα μικρό μαύρο. Όχι, όχι. Αντιψιάλι. Πιανού. Πιανό. Όχι αυτό, όχι αυτό. Θες και συγκεκριμένο ρε μαλάκα. Ναι, για να βάλω το κινητό μου. Ένα μαύρο είναι, ένα μικρό. Ανεψιάσω τι. Πού το έχεις. Δεν είναι εκεί. Ούτε εσύ ο ίδιος δεν ξέρεις μαλάκα. Βλέπεις με αυτό ρε μαλάκα. Όχι, βάλω το μπάρκα μέσα. Έτσι για τον πούσο. Τι τα κουβάλας ρε μαλάκα που δεν έχεις κουβάλα να χρησιμοποιήσεις αυτά. Πάντως ο αέρας κάνει τόσους πολλούς θορύβους. Παρατηρείς λίγο κάτι θορύβους. Κάτι ντουπ, μπουπ. Ναι, από τον αέρα πιστεύω ότι είναι. Όλα είναι από τον αέρα αυτά. Πάρε το κινητό. Και τράβα γύρω. Συνείδηση. Δεν είδες, Ναι, εγώ την έχω καθαρή πάντως. ρε μαλάκα, τα ακούς τα μπουπ. Τι να καταγράψω, εδώ θέλει και φως. Πάρε το φως εσύ. Κάνει και ο λίγος αυτά τα μπουπ που ακουγόταν. Εγώ πιστεύω από τον αέρα είναι όλα αυτά. Πώς ξέρεις αυτό τώρα μαλάκα. Πώς ξέρεις αυτό, πώς το βίδεσαι. Πάρ' το όλο έτσι πως είναι. Τρίβοδα. Τρίβονται. Πες μόνο μαλάκα. Ρε βγάτω από εδώ. Πώς το βίδεσαι ρε μαλάκα. Πώς κλείνανε οι πόρτες. Ποια είναι αυτή. Για μας ποιοι είμαστε λίγοι. Υποτίθεται πρέπει, εσύ ξέρεις ποιοι είμαστε. Αν δεν ξέρεις κι εσύ, τότε σκατά είσαι. Δεν μπορώ να σε δω. Καλύτερο. Καλύτερο. Εδώ πέρα. Πού εδώ πέρα. Το κινητό δεν είπες να τέτοιο. Σαν το κινητό.
Πού είσαι?